καλά σπόλουτρα. Προχωράμε στην Καβάλα για τις ανάγκες του βίντεο κλιπ. Χρειάστηκε μία σάντα, 4 βρακολάστιχα, ένα κομπολόι, γνήσιο παρακαλώ, έτσι, όχι οτιδήποτε, πινακίδες του δρόμου και η Δέσποινα Βανδύ. Με ρωτάς να σου πω αν αλήθεια σ' αγαπώ κι αν ποτέ να πούμε ότι στην κάμερα, στα φωνητικά, στο press room και στο control είναι ο Αριστοτέλης Άρος. Με ρωτάς να σου πω τόσα πράγματα κι εγώ μπροστά. Ο οποίος για λόγους τομογραφίας πλέον θα το φωνάζουμε Σαρίστο. Φαντάσου απλά το ράδιο χωρίς τραγουδιά. Σταθμούς χωρίς να υπάρχουν τρένα. Έτσι θα ήμουνα χωρίς εσένα. Φαντάσου απλά μια καραμέλα δίχως γλυκά. Φαντάσου απλά ένα καφέ γεμάτο πίκρα. Ίσως με